Και πάλι γιατί κάποιοι μας έρχονται να καλωσορίσουμε και τον αντιδήμαρχό μας τον κύριο Φιντίση. Ήδη έχουμε εκφράσει ευχαριστίες, τις επαναλαμβάνουμε για τη συνδρομή του, για την αγάπη του που έχει για το χωριό, για τα μηχανήματα που διέθεσε ο Δήμος εδώ να μας ευπρεπήσει τους χώρους, να τους καθαρίσει, να τους καταβρέξει, έτσι να είμαστε δροσεροί και να μην φτωχύνουν στα αισθήματα, να μας αγαπάνε όπως αγαπάμε κι εμείς. Καλή διασκέδαση. Για να δω τον πρώτο. Είναι